Συγχαρητήρια σε όλους. Έφυγε ένα βάρος όταν ήρθε το μήνυμα, όταν είδα τα μηνύματα ότι περάσαμε όλοι, λέω εντάξει, το πήραμε κι αυτό. Εγώ να πω ότι οριακά δεν κλαίω, γιατί δεν πίστευα ποτέ ότι θα τα κατάφερα. Είμαι πολύ συγκινημένη, αλήθεια. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά. Το θεωρούσα αδύνατο να τα καταφέρω. Τελικά τα κατάφερα με την κατάλληλη βοήθεια, υποστήριξη και με τη μέθοδο τη δική σας και τη δική μας, έτσι που καθίσαμε και διαβάσαμε. Βατή διαδικασία, μπορώ να πω. Αρχικά να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την προσπάθεια. Αναστασία, για την υπομονή σου. Είναι πολύ σπουδαίο. Μπράβο σε όλους, παιδιά. Μπράβο, πραγματικά. Όταν μου είπε το καλοκαίρι μια συνάδελφος ότι ένας άλλος τρόπος για να αποκτήσω περισσότερα μόρια ήταν το proficiency, είπα, εντάξει, άστο, ξέχνα το, δεν υπάρχει, πες κάτι άλλο, ας πούμε. Και τελικά, 3,5 μήνες μετά, δηλαδή το θυμάμαι σαν χθες που γύρισα το Σεπτέμβριο από τη δουλειά, ένα μεσημέρι, και λέω, εγώ αποφάσισα τελικά να το κάνω. Δεν είχα κάποιο στόχο ουσιαστικό, έτσι για μένα. Ένα πρωί που ήμουν στη δουλειά, δεν ξέρω πώς μου πέρασε από το μυαλό και εκείνη τη στιγμή απλώς το γκουγκλαρά, να το πω έτσι. Είχα αρκετά δύσκολο ωράριο εργασίας, οπότε αυτό ήταν το μεγάλο μου μειονέκτημα. Εμένα ήταν δύσκολο γιατί το είχα αφήσει πάρα πολλά χρόνια. Και εγώ έκανα μεγαλύτερη προσπάθεια γιατί είχα δώσει και τους υπολογιστές, δηλαδή μέσα σε σχεδόν 1 χρόνο, μπορώ να πω. Ναι. Έδωσα 2 πτυχία. Εγώ δεν πίστευα, δηλαδή νόμιζα ότι η μνήμη μου είναι χρυσόψαρο, τελείως, ας πούμε. Εντάξει, καθημερινότητα όλων μας, με τις δουλειές, με τις οικογένειες, ο καθένας ό,τι έχει ένα βαθμό δυσκολίας, σίγουρα. Και για μένα ήταν έτσι τελείως απροσδόκητη η απόφαση που πήρα για να δώσω αγγλικά. Πέρασα πάρα πολύ ωραία με την παρέα της Πέμπτης, πραγματικά. Ήταν ένα μάθημα ότι όταν προσπαθήσεις κάτι, πραγματικά το καταφέρνεις αυτό. Ο χρόνος τελικά αυτός που αφιερώσαμε ήταν πολύ επικοδομητικός, όχι μόνο για αυτό που μάθαμε. Ήταν έτσι μια, όπως και για όλους φυσικά, επιβεβαίωση ότι μπορούμε να αποφασίσουμε κάτι, να το βάλουμε στόχο και να το καταφέρουμε. Είναι πολύ διαφορετικό να ξεκινάς κάτι γιατί πρέπει να το κάνεις και να καταλήγεις να μπαίνεις για να αποσυμφοριστείς και για να χαλαρώσεις. Όταν μπαίνεις μέσα στο μάθημα και ξεχνάς ότι είναι μάθημα, όχι επειδή το μάθημα γίνεται, ας πούμε, γελίο, αλλά επειδή ο άνθρωπος που στο κάνει έχει έναν τρόπο να σου μεταφέρει αυτά που πρέπει να σου μεταφέρει, να μην σε αγχώσει και να σου πει ότι να σου δώσει το push που χρειάζεσαι. Το περίμενα αυτό το μάθημα κάθε Πέμπτη, η αλήθεια είναι. Μου έκανε πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, θυμάμαι, ας πούμε, το πρώτο τεστ που γράψαμε, τις πρώτες εκθέσεις, που εγώ ντρεπόμουν να τη στείλω και έλεγα τι θα πει τώρα αυτή η Έρμη. Δεν είσαι, ρε παιδί μου, άστο, μην το προσπαθείς. Και εκείνη έλεγε πάρα πολύ καλά, είσαι πάρα πολύ καλά, μην απογοητεύεσαι. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα αυτό όταν διδάσκεις και δεν το έχουν όλοι. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν έχουμε αντιμετωπίσει ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν αυτή τη μεταδοτικότητα που λέμε. Είσαι στο σπίτι σου, είναι εύκολο, μπορείς να είσαι και στην οικογένειά σου κοντά και τα λοιπά, να μην θέλεις. Δηλαδή αυτά τα διαδικτυακά είναι πάρα πολύ ωφέλιμα τελικά. Γιατί έχοντας την κούραση όλης της ημέρας, είσαι πλέον με τα ρούχα, με τις φόρμες του σπιτιού, ας πούμε, και μπορείς και το παρακολουθείς. Δεν είναι κάτι ότι πρέπει να ξαναντηθώ, να βγω, να χάσω χρόνο. Δηλαδή ήταν οι 2,5 ώρες, 2,5 ώρες μαθήματος. Αυτό, δεν χάνω χρόνο καθόλου. Και αυτά είναι και με το παιδί που κοιμάται, οπότε είμαι όμως πάλι σπίτι, οπότε δεν υποχρεώνομαι σε κάποιον, δηλαδή όλα πολύ βολικά. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την απόλυτα σωστή οργάνωση. Παιδιά, εγώ το λέω σε όλους, να ξέρετε, δεν είναι. Σε όποια φάση της ζωής σου και να βρίσκεσαι, είτε μαθητής, είτε δουλεύεις, είτε το χρειάζεσαι, ποτέ δεν είναι αργά να βάζεις στόχους και να προσπαθείς για αυτούς. Θα έλεγα υπομονή και επιμονή. Νομίζω αυτά είναι τα δύο συστατικά. Ότι είναι πολύ καλό να βάζουμε στόχους. Το γυράσκω ή διδασκόμενος
που λένε. Απευθυνθώ σε αυτούς που έχουν πολύ άγχος και στον εαυτό μου που έχει άγχος και λέει ότι δεν θα τα καταφέρει, ότι πρέπει να κάνει παραπάνω εκθέσεις, ότι δεν είναι καλά, ότι δεν είναι στο επίπεδο που πρέπει. Για τον καθένα είναι δύσκολο γιατί για τη δική του θέση έχει διαφορετικούς παράγοντες που τον δυσκολεύουν. Όμως αν το βάλει στόχο, όποια στιγμή στη ζωή του και να το αποφασίσει, σίγουρα δεν είναι αργά. Σκεφτόμουν γιατί το κάνω όλο αυτό. Για ποιον το κάνω όλο αυτό, ποια είναι η κινητήρια δύναμη, τι θέλω να πετύχω. Γιατί εντάξει, πέρα από το να σέβει την πλάκα, την αυτοπραγμάτωση, την πρόσληψη, το διορισμό κτλ., σκεφτόμουν ότι όλο αυτό μελλοντικά το κάνω για τα παιδιά μου. Γιατί θέλω να έχουν ένα παράδειγμα, θέλω να βάλουν στόχο στη ζωή τους, θέλω να δουν ότι ακόμα και μετά από τα κάποια άντα, εν πάση περιπτώσει, μπορείς να πας και να το πάρεις αυτό το ρημάδι, το proficiency, που το έχεις αφήσει πιο πίσω. Ότι πραγματικά μπορούμε τα πάντα να καταφέρουμε. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι ακατόρθωτο αν πιστεύεις και θέλεις να το κάνεις. Αν πιστέψεις στον εαυτό σου, θα το καταφέρεις. Ήταν πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.